Όλοι μας λύνουμε προβλήματα κάθε μέρα. Από τα πιο απλά μέχρι τα πιο σύνθετα. Υπάρχει όμως μια ολόκληρη τέχνη πίσω από αυτό. Σήμερα λοιπόν θα πάμε ένα βήμα παραπέρα. Δεν θα δούμε απλά πώς να βρίσκουμε λύσεις, αλλά θα εξερευνήσουμε τη στρατηγική και την νοοτροπία που μπορεί να μετατρέψει ένα τεράστιο, φαινομενικά άλυτο πρόβλημα σε μια σειρά από απλά διαχειρίσιμα βήματα. Ας ξεκινήσουμε με αυτό το ερώτημα που είναι, θα έλεγα, σχεδόν φιλοσοφικό. Είναι μια ερώτηση που μας σπρώχνει να αμφισβητήσουμε την πρώτη, την πιο προφανή απάντηση που μας έρχεται στο μυαλό. Γιατί σκεφτείτε το. Αν πιστεύουμε ότι υπάρχει μόνο ένας δρόμος, είναι πολύ πιθανό να χάσουμε την πιο έξυπνη, την πιο σύντομη διαδρομή. Και η αλήθεια είναι ότι σχεδόν ποτέ δεν υπάρχει μόνο μία λύση. Τις περισσότερες φορές υπάρχουν πολλές διαφορετικές πορείες. Το πραγματικό στοίχημα λοιπόν δεν είναι απλά να βρούμε μία λύση, αλλά την καλύτερη δυνατή, αυτή που είναι πιο γρήγορη, πιο αποδοτική, πιο έξυπνη. Και για να φτάσουμε εκεί χρειαζόμαστε μια δομημένη προσέγγιση. Εδώ ακριβώς μπαίνει στο παιχνίδι η ανάνυση προβλήματος. Δεν είναι απλά μια τεχνική. Είναι η πηξίδα μας. Είναι αυτό το πλαίσιο που μας επιτρέπει να πλοηγηθούμε μέσα στην πολυπλοκότητα και να χαράξουμε μια καθαρή πορεία προς τον στόχο μας. Λοιπόν, ας δούμε αυτή τη διαδρομή μέσα από 5 πολύ συγκεκριμένα βήματα. Πρώτον, η καταγραφή. Εδώ απλά μαζεύουμε ό,τι ξέρουμε για το πρόβλημα. Τα πάντα. Δεύτερον, η αναγνώριση. Γινόμαστε πιο συγκεκριμένοι, εντοπίζουμε τις ιδιαιτερότητές του. Τρίτον, η αποτύπωση. Εδώ βάζουμε τους κανόνες του παιχνιδιού, τις συνθήκες, τις προϋποθέσεις. Μετά έρχεται η πρόταση, δηλαδή η στρατηγική μας, και στο τέλος η επίλυση, όπου περνάμε πια στην πράξη. Γιατί όμως όλη αυτή η διαδικασία? Κοιτάξτε, αυτό το απόσπασμα το συνοψίζει τέλεια. Ο σκοπός δεν είναι απλά να φτάσουμε κάπου. Είναι να φτάσουμε με τον πιο αποδοτικό τρόπο. Η ανάλυση, λοιπόν, μας βοηθά να βρούμε εκείνη την κατάλληλη μέθοδο που θα μας γλιτώσει χρόνο και πόρους. Αυτή είναι η ουσία της έξυπνης επίλυσης. Για να κάνουμε όμως την ανάλυση πράξη, πρέπει να θέσουμε τις σωστές ερωτήσεις. Αυτές οι ερωτήσεις είναι σαν ένας φακός. Φωτίζουν κάθε πτυχή του προβλήματος και μας οδηγούν βήμα-βήμα προς τη λύση. Πρώτη και ίσως η πιο βασική ερώτηση. Πριν καν σκεφτούμε τη λύση, πρέπει να καταλάβουμε το μέγεθος της πρόκλησης. Με τι δεδομένα δουλεύουμε, πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα. Αν δεν γνωρίζουμε την κλίμακα, είναι σαν να προσπαθούμε να χτίσουμε κάτι, χωρίς να ξέρουμε αν χρειαζόμαστε ένα φτιάρι ή έναν ολόκληρο εξκαφέα. Αφού καταλάβαμε το τι, πρέπει να ορίσουμε το πώς. Ποιοι είναι οι κανόνες, οι περιορισμοί? Όταν ορίζουμε τις συνθήκες από την αρχή, ουσιαστικά χτίζουμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθεί η λύση μας. Είναι σαν να βάζουμε τους κανόνες ενός παιχνιδιού πριν καν ξεκινήσουμε να παίζουμε. Εδώ περνάμε στη στρατηγική. Έχοντας όλα τα δεδομένα και τους κανόνες στο τραπέζι, ποια είναι η πιο αποδοτική μέθοδος? Είναι μια ερώτηση τακτικής. Ξέρετε, δεν χρησιμοποιούμε ένα σφυρί για να βιδώσουμε μια βίδα. Επιλέγουμε το κατάλληλο εργαλείο για την κάθε δουλειά. Πριν γράψουμε έστω και μια γραμμή κώδικα ή εφαρμόσουμε οτιδήποτε, χρειαζόμαστε ένα σχέδιο. Πώς θα αποτυπώσουμε τη λογική της λύσης? Αυτό μπορεί να γίνει με ψευδοκώδικα, γράφοντας δηλαδή τα βήματα σε απλή γλώσσα, ή με διαγράμματα ροής. Ο στόχος είναι ένας: να οπτικοποιήσουμε τη διαδικασία με απόλυτη σαφήνεια. Και φτάνουμε στο τελευταίο, καθαρά πρακτικό, βήμα. Σε ποια γλώσσα προγραμματισμού θα γραφτεί? Σε τι σύστημα θα τρέξει? Αυτή η επιλογή είναι κρίσιμη γιατί μπορεί να επηρεάσει τα πάντα, από την ταχύτητα μέχρι την απόδοση. Είναι η γέφυρα που ενώνει τη θεωρία με την τελική, λειτουργική εφαρμογή. Και τώρα ερχόμαστε σε μια από τις πιο κομψές και ισχυρές στρατηγικές που έχουν γεννηθεί από αυτή την αναλυτική σκέψη. Η μέθοδος διέρη και βασίλευε. Είναι η επιτομή της δομημένης επίλυσης προβλημάτων. Η ιδέα είναι εκπληκτικά απλή, αλλά ταυτόχρονα πανίσχυρη. Αντί να προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε ένα τεράστιο, τρομακτικό πρόβλημα με τη μία, το σπάμε. Το σπάμε σε μικρότερα, πανομοιότυπα κομματάκια. Και συνεχίζουμε αυτή τη διαδικασία μέχρι τα κομμάτια να γίνουν τόσο μικρά που η λύση τους να είναι πια προφανής. Αυτή η προσέγγιση είναι γνωστή και ως top-down, δηλαδή από πάνω προς τα κάτω. Ξεκινάμε από τη μεγάλη εικόνα, το αρχικό πρόβλημα, και σιγά-σιγά κατεβαίνουμε εστιάζοντας και λύνοντας τα μικρότερα υποπροβλήματα. Στο τέλος, οι λύσεις όλων αυτών των μικρών κομματιών συνθέτουν τη μεγάλη συνολική λύση. Ας το δούμε πρακτικά. Η διαδικασία έχει 4 πολύ καθαρά βήματα. Πρώτον, ορίζουμε το αρχικό πρόβλημα. Δεύτερον, το υποδιαιρούμε, το σπάμε δηλαδή. Τρίτον, λύνουμε κάθε μικρό κομματάκι ξεχωριστά, ανεξάρτητα από τα άλλα.
Και τέλος, στο τέταρτο βήμα, συνδυάζουμε αυτές τις μικρές επιμέρους λύσεις για να φτιάξουμε την τελική ολοκληρωμένη απάντηση. Γιατί όμως έχουν τόσο ενδιαφέρον αυτές οι μέθοδοι? Πέρα από την ομορφιά και την κομψότητά τους, έχουν και τεράστια πρακτική αξία. Είναι θεμελιώδεις στον κόσμο της πληροφορικής και όχι μόνο. Γιατί λοιπόν έχουν τόση σημασία? Για 3 βασικούς λόγους. Πρώτον, μας δίνουν ένα γενικό μοντέλο, μια συνταγή για να λύνουμε τεράστια προβλήματα. Δεύτερον, είναι απίστευτα ευέλικτες. Μπορούν να εφαρμοστούν με πολύ κοινές δομές δεδομένων. Και τρίτον, και ίσως το πιο σημαντικό, μας επιτρέπουν να υπολογίσουμε με μεγάλη ακρίβεια τον χρόνο και τους πόρους που θα χρειαστούμε. Με απλά λόγια, μας δίνουν προβλεψιμότητα και απόλυτη αποδοτικότητα. Στο τέλος της ημέρας, η ανάλυση και μέθοδοι, όπως το διέρη και βασίλευε, είναι κάτι πολύ περισσότερο από απλές τεχνικές προγραμματισμού. Είναι ένας ολόκληρος τρόπος σκέψης, μια νοοτροπία που μας μαθαίνει να μην τρομάζουμε μπροστά στο μεγάλο, στο πολύπλοκο. Μας μαθαίνει να κάνουμε ένα βήμα πίσω, να αναλύουμε, να σπάμε την πρόκληση σε διαχειρίσιμα κομμάτια και να τα λύνουμε ένα-ένα. Η πραγματική δύναμη δεν είναι στο να αντιμετωπίσεις το τέρας, είναι στο να το χωρίσεις σε μικρότερα νικήσιμα μέρη. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη. Ποιο μεγάλο πρόβλημα στη δουλειά, στην επιστήμη, ακόμα και στην καθημερινή ζωή θα μπορούσε να λυθεί αν απλά το σπάγαμε στα σωστά κομμάτια?